καλέσω την κυρία Ράνια Σουλάκη, τον ΕΛΠΕ, να έρθει στο βήμα. Ό,τι είπα για την ΔΕΠΗ πριν που την ευχαρίστησα για τη φιλία της και συνεργασία και υποστήριξη, ισχύει και για τη Ράνια. Τα ελληνικά πετρέλαια είναι και εκείνα ένας από τους πυλώνες αυτού του συνεδρίου επί χρόνια και ευχαριστούμε θερμά για την υποστήριξη και συνεργασία. Οπότε, Ράνια, the floor is yours. Και θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι δίπλα υπάρχουν 100 ΜΚΟ, τα οποία παρουσιάζουν το έργο τους. Παρακαλώ θερμά, κατά τη διάρκεια του μεσημεριανού γεύματος, όλοι να επισκεφτούμε τους ανθρώπους αυτούς, οι οποίοι εθελοντικά προσφέρουν το έργο τους για μια καλύτερη κοινωνία. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Για μια χρονιά ακόμα μαζί εδώ. Ήθελα να πω ότι το κοινό εδώ έχει ένα άλλο ενδιαφέρον, γιατί συνήθως εμείς που ασχολούμαστε με την εταιρική κοινωνική ευθύνη απευθυνόμαστε στους ίδιους ανθρώπους, αυτούς που είναι κάπως σχετικοί με το θέμα. Εδώ το συνέδριο αυτό της Capital Link που γίνεται κάθε χρόνο έχει ένα διαπολιτισμικό, θα έλεγα, κοινό. Είναι από διάφορες εταιρείες με διαφορετικές δραστηριότητες και αυτό μας δίνει την ευκαιρία να ακουστούν αυτά που κάνουμε εμείς από τις εταιρείες σε ένα διαφορετικό κοινό. Και γι' αυτό θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω την Όλγα και τον Νίκο που μας δίνουν αυτή την ευκαιρία κάθε χρόνο για να ακουστεί και η δική μας φωνή. Εγώ, σε σχέση με την κυρία Τζιμέα, θα σας προσγειώσω πιο κοντά, πιο χαμηλά, στις μικρές κοινωνίες. Όλο αυτόν τον καιρό βρισκόμαστε σε μια περίοδο εκλογική. Μόλις αυτές οι τοπικές κοινωνίες εξέλεξαν τους καινούριους, τους νέους τοπικούς άρχοντες, άρα υπάρχει ένα ξεκίνημα. Και δράτουμε αυτή τη ευκαιρία για να μιλήσω γι' αυτό, για να μιλήσω για τις σχέσεις που μπορούν να έχουν οι επιχειρήσεις με αυτές τις κοινωνίες, οι επιχειρήσεις που έχουν μια δραστηριότητα ιδιαίτερη σε αυτές τις κοινωνίες. Ξεφυλίζοντας έτσι τα διάφορα, έκανα μια συσχέτιση με την πόλη κράτος, γιατί στην ουσία αυτές οι τοπικές κοινωνίες με βάση τα ισχύοντα θα μπορούσαν να γίνουν μικρά και πολύ ανεξάρτητα κράτη και δυναμικά και νομίζω κάποιοι δήμαρχοι το εκμεταλλεύονται αυτό, το πιστεύουν, το παλεύουν και το κάνουν. Δεν ξέρω αν είναι κάποιος εκπρόσωπος εδώ από την τοπική αυτοδιοίκηση. Αυτές λοιπόν οι πόλεις κράτη είχαν το δικό τους πολίτευμα, είχαν συμμετοχικότητα, είχαν ελευθερία, αυτονομία και αυτάρκεια. Και νομίζω είναι κάτι το οποίο και σήμερα κανείς μπορεί να το διεκδικήσει και πολλές φορές ξεκινούσαν εκστρατείες και ενάντια στη Μητρόπολη, έτσι, στην ηγέτιδα. Θα έλεγα λοιπόν, θα ξεκινούσα και θα έλεγα κάτι που έλεγε ο Αριστοτέλης, ότι η ανώτερη εξουσία βρίσκεται αναγκαστικά στα χέρια ενός ή μερικών ή και πολλών. Όταν όλοι αυτοί κατευθύνουν όλες τις προσπάθειες προς το γενικό καλό, τούτο το κράτος διοικείται καλά. Αλλά όταν ο ένας, οι λίγοι ή οι πολλοί αποβλέπουν μόνο προς το δικό τους συμφέρον, πρέπει να περιμένουν μια εξέλιξη προς το χειρότερο. Και νομίζω ότι εδώ αγγίζουμε και το στόχο 17 για τη βιώσιμη ανάπτυξη, που η συνεργασία είναι αυτή η οποία φέρνει και τα καλύτερα αποτελέσματα. Τώρα, ξεκινώντας να δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά μιας σύγχρονης πόλης, θα έλεγα ότι πρέπει να είναι καινοτόμος, να είναι ολοκληρωμένη, να έχει μια ολοκληρωμένη λειτουργία, να είναι πηγή έμπνευσης και να είναι διαδραστική. Και αυτά είναι τα βασικά χαρακτηριστικά και με βάση κάποιους διαγωνισμούς οι οποίοι γίνονται τώρα. Απευθυνόμενο σε κάθε πολίτη χωριστά, θα έλεγα ότι ο κάθε πολίτης πρέπει να έχει φαντασία, να έχει τη δυνατότητα για δημιουργικότητα, να συνεργάζεται, να έχει την καινοτομία για την οποία μιλήσαμε και προηγουμένως με τόσες επιχειρήσεις, με τις startups, και να έχει τη δυνατότητα της σύνθεσης. Όλα αυτά είναι τα χαρακτηριστικά τα οποία μια επιχείρηση επιζητά και θέλει για να μπορέσει να δημιουργήσει στις τοπικές κοινωνίες που δραστηριοποιείται. Και οι μεγάλες επιχειρήσεις, όπως είναι τα ελληνικά πετρέλαια, δημιουργούν αξία για τις τοπικές κοινωνίες. Θα σας έλεγα ότι το προηγούμενο χρόνο περισσότερα από 40 εκατομμύρια καταβλήθηκαν σε τοπικούς προμηθευτές
50 εκατομμύρια άμεση φόρη, ασφαλιστικές εισφορές προς το δημόσιο, 1,3 δις έμεσους φόρους, 7 εκατομμύρια δράσεις για την κοινωνία και 235 εκατομμύρια για το προσωπικό και νέες θέσεις εργασίας. Σκεφτείτε όλα αυτά να μην υπήρχαν. Άρα λοιπόν η αξία αυτή είναι κάτι που δημιουργείται και εκεί υπάρχει μια κουβέντα με αυτό που ονομάζουμε εταιρική κοινωνική εταίρη. Για μας εκεί στις τοπικές κοινωνίες που εκεί λειτουργούν 3 δηληστήρια, 2 στη Δυτική Αττική και 1 στη Θεσσαλονίκη, είναι οι δημότες, είναι οι μαθητές, οι φοιτητές, οι εργαζόμενοι, οι συνταξιούχοι, είναι η τοπική αυτοδιοίκηση, είναι οι δημόσιες υπηρεσίες, είναι η εκκλησία, οι τοπικοί σύλλογοι, οι πολιτιστικοί σύλλογοι, τα νοσοκομεία, τα κέντρα υγείας, τα σχολεία, οι καθηγητές, οι εκπαιδευτικοί, επαγγελματίες και επιχειρηματίες. Όλοι αυτοί είναι οι δικοί μας. Είμαστε οι άνθρωποι που πολλές φορές, επειδή και εμείς περισσότεροι από 1.800 εργαζόμενοι δουλεύουν σε αυτή την περιοχή, περισσότερο από 8 ώρες και 10 ώρες και 12 ώρες, λέμε ζούμε εδώ μαζί, γιατί είμαστε όλοι μαζί εκεί. Άρα όσο νοιαζόμαστε για αυτούς, νοιαζόμαστε και για εμάς τους ίδιους που δουλεύουμε εκεί. Και αυτό πρέπει κανείς να το αξιολογεί και να το λαμβάνει υπόψη. Εκεί κάνουμε και μια κουβέντα με τους ανθρώπους αυτούς. Και αυτό γίνεται είτε με έρευνες, που είναι πιο απρόσωπες, είτε με συνεντεύξεις, είτε με συζητήσεις με τους ανθρώπους, είτε με δημοσιεύσεις στον τοπικό τύπο που ανακοινώνουμε διάφορα προγράμματα, είτε ακόμα και με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Αυτός λοιπόν ο διάλογος είναι πολύτιμος και χρήσιμος και πρέπει να γίνεται πάντα και να είναι ανοιχτός και να ακούς και τα αρνητικά. Γιατί μόνο όταν υπάρχουν αυτά τα αρνητικά μπορείς να βελτιώνεσαι και καλά κάνουν οι άνθρωποι και διαμαρτύρονται και ζητούν, γιατί σίγουρα κανείς βελτιώνεται όταν κάποιες φορές βρίσκεται και κάτω από κάποια πίεση. Έτσι. Άρα, μέχρι ένα σημείο όλα αυτά είναι θετικά και χρήσιμα. Ξεκινώντας να μιλήσω για το περιβάλλον, δεν θα σας πω εγώ για ανακύκλωση, δηλαδή θα πρέπει πρώτα να μιλήσουμε για το ίδιο μας το σπίτι. Τι κάνουμε μέσα στα δηληστήριά μας και τι είναι αυτό το οποίο θέλουμε να βελτιώσουμε. Και φυσικά εκείνο που μας απασχολεί είναι όλες αυτές οι επιπτώσεις για το κλίμα, είναι η μείωση του ανθρακικού αποτυπώματος, είναι η μείωση του δίκτυου των εκπομπών, είναι οι βασικές αέριες εκπομπές, είναι τα απόβλητά μας που σε πολύ μεγάλο ποσοστό ανακυκλώνονται, είναι το θέμα της κυκλικής οικονομίας, είναι τα καινούργια ενεργειακά μείγματα, είναι τα καθαρά καύσιμα με τα οποία δουλεύουμε και όλα αυτά σημαίνουν πολύ μεγάλες επενδύσεις, αλλαγή σε όλη την τεχνολογία, αλλαγή σε όλη την εφοδιαστική αλυσίδα. Επομένως, δεν έχει νόημα να σας πω τι χαρτί ανακυκλώνουμε, τι κάνουμε με τα μπουκάλια του πλαστικού. Εδώ μιλάμε για μια μεγάλη βιομηχανία η οποία έχει διαφορετικές επιπτώσεις στο περιβάλλον. Εκεί λοιπόν, αρκετές φορές ενδεικτικά έφερα κάποια νούμερα. Έτσι, φυσικά και έχουμε και πολύ αυστηρές νομοθετικές ρυθμίσεις που προέρχονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πιθανά θα ξέρετε ότι η Ευρώπη σε σχέση με τον τομέα της ενέργειας πρωτοπορεί και είναι η αυστηρότερη από όλους όλο τον κόσμο. Επομένως, εκεί υπάρχουν διαφορετικές τεχνολογίες, νέες επενδύσεις που αυτές επιβαρύνουν και το κόστος λειτουργίας μιας μεγάλης επιχείρησης. Εκεί λοιπόν δουλεύουμε και για νέα ενεργειακά μείγματα. Θα έχετε ακούσει τι θα συμβεί στα αυτοκίνητα, πώς θα λειτουργούν με υδρογόνο, με καθαρά καύσιμα, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας που είναι η επένδυση και το 2020, έτσι μέχρι το 2020 το ενεργειακό μείγμα να διαφοροποιηθεί. Όλα αυτά είναι αυτά τα οποία γίνονται μέσα στο δικό μας σπίτι. Όμως έχουμε και ένα πολύ σημαντικό πρόγραμμα σε σχέση με αυτό που κάνουμε με τις τοπικές κοινωνίες. Στόχος μας είναι και οι συνεργασίες με τους άρχοντες, τους τοπικούς, με τους φορείς που είπα προηγουμένως. Όμως, στόχος μας είναι να επικοινωνούμε με το κάθε σπίτι, με την κάθε οικογένεια. Η σχέση να είναι καθαρά προσωπική. Έτσι, τα τελευταία χρόνια έχουμε 4 πυλώνες με πλούσια δράση στις τοπικές κοινωνίες, με ένα πρόγραμμα για το πετρέλαιο θέρμανσης και κίνηση σε σχολεία, περισσότερα από 118 σχολεία, 23.000 παιδιά ζεσταίνονται περίπου κάθε χρόνο. Βραβεύονται τα παιδιά που μπαίνουν στο πανεπιστήμιο,
Υπάρχει τώρα, ξεκίνησε το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής που ενισχύουμε τη λειτουργία του και συμμετέχουμε στη διαμόρφωση του προγράμματος με στελέχη της εταιρείας του δηληστηρίου που διδάσκουν στα παιδιά αυτά τους μεταπτυχιακούς φοιτητές και έρχονται μάλιστα προχθές, είχαν έρθει στο δηληστηριό μας για να κάνουν θέματα ασφάλειας. Εκπαιδευτικές ξεναγήσεις, περισσότερο από 4.000 παιδιά επισκέπτονται τις εγκαταστάσεις, σεμινάρια για την ανάπτυξη δεξιοτήτων και επίσης ένα εξαιρετικό πρόγραμμα με εργαστήρια φυσικών επιστημών τόσο σε περιοχές της Δυτικής Αττικής και της Δυτικής Θεσσαλονίκης, αλλά και σε ολόκληρη την Ελλάδα. Έχουμε ξεκινήσει ένα πρόγραμμα να φτιάξουμε όλα τα εργαστήρια, να μπορούν τα παιδιά να έχουν τις δυνατότητες σε αυτά τα επαγγέλματα STEM, τα οποία λέγονται, να έχουν τη δυνατότητα να έχουν τα ερεθίσματα αυτά για να μπορέσουν να προχωρήσουν ένα βήμα παρακάτω. Και προγράμματα δημιουργικής απασχόλησης. Όμως, εκτός από τα προγράμματα αυτά, σχεδιάζουμε, οραματιζόμαστε για το 2030 και λέμε εκπαιδευτικά προγράμματα με ψηφιακές δεξιότητες, τη ρομποτική, την καινοτομία, τη δημιουργική σκέψη. Συνεργασίες με την εκπαιδευτική κοινότητα, με τα ερευνητικά κέντρα. Στήριξη της νεανικής επιχειρηματικότητας στον τομέα της ενέργειας και δημιουργία νεοφυών επιχειρήσεων. Εδώ είναι μερικές από τις δράσεις από το Εργαστήριο Φυσικών Επιστημών. Εδώ είναι η βραβεύση των παιδιών. Εκεί είναι ένα εξαιρετικό πρόγραμμα που κάνουμε με την Αμερικανική Γεωργική Σχολή. Πάμε στις ευπαθείς ομάδες. Εδώ πάλι έχουμε στήριξη πολλών οικογενειών, έχουμε τα κοινωνικά παντοπολία, έχουμε την ενίσχυση των νοσοκομείων, έχουμε τις γιορτές, τρόφιμα, προγράμματα καλοκαιρινής απασχόλησης στα παιδιά, όλα αυτά για τις τοπικές κοινωνίες. Έτσι δεν μιλώ για όλο το πρόγραμμα, απλά για να δούμε τη συμμετοχή και τη στήριξη αυτών των τοπικών κοινωνιών. Ενίσχυση όλων των συλλόγων και επίσης σχεδιάζουμε ενίσχυση των κοινωνικών επιχειρήσεων γιατί πιστεύουμε ότι αυτές οι κοινωνικές επιχειρήσεις είναι αυτές οι οποίες θα δώσουν τη ζωή στην τοπική κοινωνία. Μπορεί οι μεγάλες βιομηχανίες, οι μικρές, οι μεσαίες να προσφέρουν θέσεις εργασίας, αλλά η κοινωνική επιχειρηματικότητα είναι αυτή η οποία θα δώσει την όθηση στις τοπικές κοινωνίες και το πιστεύουμε αυτό και επιθυμούμε και έχουμε συμμετάσχει σε πολλά. Για την ώρα μόνο απλές εκδηλώσεις για να ενισχύσουμε αυτή την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Δημιουργία θέσεων εργασίας μέσα από αυτά. Προγράμματα αμφίδρομης εκπαίδευσης. Σχεδιάζουμε οι άνθρωποι που θα έρθουν να μάθουν και σε αυτούς που είναι ήδη μέσα. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα παρουσιάζει ενδιαφέρον γιατί οι νέοι άνθρωποι έχουν άλλες δεξιότητες. Οι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν μέσα στο δηληστήριο έχουν άλλα, αλλά εκεί θα γίνει μια ανταλλαγή της γνώσης. Και αυτό το θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό. Προγράμματα για ανέργους ηλικίας πάνω από 35 χρονών και στήριξη της τρίτης ηλικίας, που είναι κάτι το οποίο όσο περνούν τα χρόνια και επιμηκύνεται το όριο ζωής, τα πράγματα θα γίνονται και περισσότερο, η στήριξη σε αυτή την ομάδα θα είναι περισσότερο απαραίτητη. Εδώ είναι κάποιες συνεργασίες, κάποια δωρεά στο σύνδρομο Down, στο Πυρουνάκιο, το πρόγραμμα Έλληξ που είναι για παιδιά με ειδικές ανάγκες. Και ερχόμαστε τώρα στο κομμάτι του πολιτισμού, που εκεί είμαστε χορηγός της πολιτιστικής πρωτεύουσας της Ελευσίνας για το 2021, που εκεί στηρίξαμε τη μελέτη 5 κτηρίων που είναι εμβληματικών για την περιοχή, μελέτες αποκατάστασης άλλων κτηρίων σε περιοχές στους Δήμους ή όλες οι πολιτιστικές εκδηλώσεις τις οποίες στηρίζουμε. Και επίσης θέλουμε να φέρουμε τα παιδιά σε επαφή με τον πολιτισμό, έτσι παίρνουμε τα παιδιά των σχολείων και επισκέπτονται την Εθνική Λυρική Σκηνή, το Μέγαρο Μουσικής, άλλες πολιτιστικές εκδηλώσεις για να έχουν τη δυνατότητα να έρχονται σε επαφή και να έχουν τα ανάλογα ερεθίσματα και πολλές στήριξη ομάδων αθλητών που διαπρέπουν, άτομα με ειδικές ανάγκες και πολλές αθλητικές υποδομές. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε αυτή την πολιτιστική κληρονομιά με όλα τα σύγχρονα μέσα και με τα ψηφιακά και δημιουργία μουσείων και αρχαιολογικών χώρων. Πρόθεση νέων τεχνολογιών, εικονικές περιηγήσεις, ψηφιοποίηση αρχαιολογικών χώρων που είναι κάτι το νέο βήμα προς τον πολιτισμό που αυτό μπορεί να δημιουργήσει και πολλές νέες θέσεις εργασίας. Ενίσχυση τοπικών φορέων πολιτισμού έτσι και ενίσχυση πολλών αθλητικών φορέων. Εδώ εκεί είναι μια πολύ ωραία δουλειά που έχει γίνει. Ήταν ένα βίντεο το οποίο ήταν αρκετά μεγάλο, όπου είναι η αναπαράσταση του αρχαίου τελεστηρίου της Ελευσίνας,
όπου εκεί έχουμε στηρίξει όλη την αποκατάσταση σε συνεργασία με το διάζωμα και εκεί έχουμε κάνει και ένα πολύ ωραίο βίντεο που δείχνει ακριβώς πώς ήταν τότε. Και εμένα αυτά με συγκινούν πάρα πολύ, γιατί είναι σαν να είσαι μέσα εκεί στο χώρο, χρόνια πίσω. Επίσης, στο κομμάτι του περιβάλλοντος, κάναμε πολύ μεγάλη δουλειά με τις τοπικές κοινωνίες και με τη Μάνδρα, που θα ξέρετε ότι είχε πάθει μια πολύ μεγάλη ζημιά με τις πλημμύρες. Εκεί αποκαταστήσαμε το Δημοτικό Θέατρο Μάνδρας. Και τώρα είμαστε και με τη Ραφίνα για την αποκατάσταση όλων των συγκροτημάτων του ειδικού σχολείου εκεί. Πολλά καύσιμα στην περιφέρεια για να αποκατασταθεί όλη η περιοχή στο μάτι. Η κοπή των καμένων κορμών κτλ. Ήταν μια τεράστια δουλειά. Τώρα που κάπου έχουν μαζευτεί αυτά και πάλι είναι επικίνδυνα, σε ελπίσουμε ότι δεν θα γίνει κάτι πολύ κακό πάλι. Οι καθαρισμοί των αρχαιολογικών χώρων, φωτοβολταϊκά συστήματα σε πολλά σχολεία. Στόχος μας είναι, και νομίζω ότι αυτή είναι μια σωστή δράση, όχι απλά να δίνεις πετρέλαιο, αλλά να δημιουργείς τις υποδομές για να μπορούν τα σχολεία αυτά να είναι ανεξάρτητα, να έχουν τη δική τους ενέργεια, χωρίς να περιμένουν από τα ελληνικά πετρέλαια ή οποιαδήποτε άλλη εταιρεία να τους προσφέρει πετρέλαιο. Έτσι, έχουμε ένα πρόγραμμα να βάζουμε όποιες στέγες το σηκώνουν, φωτοβολταϊκά, για να μπορούν τα σχολεία να έχουν τη δική τους ενέργεια. Πάμε και σε νησιά και το κάνουμε αυτό και θα το κάνουμε και σε ένα μεγάλο ίδρυμα εδώ στην Αθήνα. Ελπίζω να προχωρήσει με φωτοβολταϊκά σε μια ολόκληρη στέγη για να μπορούν να είναι ανεξάρτητα. Επίσης, εντάξει, τα έργα αυτά τα οποία είναι τα απορριμματοφόρα, οι κάδοι, οι στάσεις λεωφορείων, όλα αυτά τα οποία ένας Δήμος έχει ανάγκη. Πίσα, αμέτρητη πίσα για τους δρόμους στις περιοχές και κυρίως σε αυτές που επλήγησαν τώρα από τις πλημμύρες και τις πυρκαγιές. Και επίσης πολλοί παιδότοποι με τις διάφορες νέες τοποθεσίες. Εδώ μέσα σε όλα είναι μια φωτογραφία από το Θέατρο Μάνδρας και επίσης έχει γίνει και μια εξαιρετική μελέτη για ανάπλαση του λόφου των ρητών, που είναι ένας λόφος από όπου περνούσαν, γινόταν όλη η διαδρομή για να πάνε στα Ελευσίνια Μυστήρια. Είμαστε έτοιμοι να την κάνουμε, περιμένουμε από τους φορείς να πούν το OK για να το προχωρήσουμε, γιατί πραγματικά στόχος είναι να αναδειχθούν οι περιοχές αυτές και να μένει κάτι το οποίο να μπορούν να απολαμβάνουν οι πολίτες. Νομίζω έχει ένα μικρό βίντεο για να δούμε. Για μένα είναι μια χαρά που είδα ότι υπάρχουν πραγματικά εταιρείες οι οποίες επιβραβεύουν την ερηστεία. Σήμερα έχουμε μαζί μας έναν πολύ ιδιαίτερο καλεσμένο. Να σας καλωσορίσουμε τον ΝΑΟ. Πιστεύω ότι αποτελεί ένα κίνητρο για τους μαθητές οι οποίοι συμμετείχαν, έτσι ώστε να εξελιχθούν και στο μέλλον. Και νομίζω ότι μας έκανε ιδιαίτερα χαρούμενο. Και νιώθουμε πάρα πολύ όμορφοι σήμερα. Σημαίνει ότι οι άρχιοι μάθητες βραβεύονται και ότι έχουν μια ευκαιρία να αναδειχθούν, να αντιληφθούν οι κόποι τους και να έχουν έτσι ένα κίνητρο στο μέλλον και να προσπαθήσουν την ίδια προσπάθεια ή ακόμα και καλύτερα. Είναι μια μεγάλη συνάντηση ατόμων, φίλων, εργαζομένων, υψηλών στελεχών των ελληνικών πετρελαίων που σίγουρα όλα αυτά τα χρόνια μας στηρίζουν. Παρ' όλα αυτά όμως υπάρχουν και οι γονείς μας που μας στηρίζουν, βρίσκονται πάντα στο πλευρό μας. Οπότε αυτό δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, θεωρώ ότι είναι μια τεράστια χαρά και συγκίνηση. Είναι μια αφετηρία το τι είναι αυτό που είναι ο αυριανός κόσμος μέσα στον οποίο εσείς καλείστε να υπάρξετε και όχι μόνο να ζήσετε την καθημερινότητα, αλλά να έχετε και έναν ενεργό ρόλο.
οποίο ήταν από την τελευταία μας εκδήλωση για τις βραβεύσεις των φοιτητών από τις τοπικές κοινωνίες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πολύ που με ακούσατε και να προτρέψω για ένα θετικό διάλογο μεταξύ των τοπικών κοινωνιών και των επιχειρήσεων για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε και πολύ ωραία πράγματα στις τοπικές κοινωνίες. Ευχαριστώ.